Την είσοδο των δύο ομάδων στον αγωνιστικό χώρο. Ντετζιάνι, Ράφα Σουάρες, Σάστρε, Μπίσεσβαρ, Κωνσταντέλιας, του Ολυμπιακού. Στο οποίο μείναμε ένα πολύ όμορφο πλάνο, πανοραμικό με το Γιώργος Καραϊσκάκης και καθώς επίσης και τον δικέφαλο του Βορρά. Ο επιθετικός είναι βασικός σε μια εντεκάδα όπου Κάργας, Ζίβκοβιτς και Κορντετζιάνι έμειναν εκτός για τον ΠΑΟΚ. Ο Κάργας είναι και εκτός αποστολής, ο Ζίβκοβιτς είναι τιμωρημένος, ο Κορντετζιάνι ήταν στον πάγκο. Νέα πρόσωπο. Χάμες προσπάθησε να βρει και πάλι τον δώσει για τον Χουάν Γκινμπεόμ. Τώρα ο Χάμες ελέγχει Σουάρες. Εκτελεί το κόρνερ και φαγιά γκολ. Πρέπει να είναι αυτόν γκολ. Ο ΠΑΟΚ ανοίγει το σκορ στο 8ο λεπτό. Νομίζω από παίκτη του Ολυμπιακού κατέληξε η μπάλα στα δίκτυα και ο δικέφαλος του Βορρά παγώνει το Γιώργος Καραϊσκάκης. Το τελευταίο παιχνίδι πρωταθλήματος με τον Όφη στο Γεντίκο. Χάμες θα πάρει μπάλα, περιμένει βοήθειες. Προσπαθεί να παίξει το 1-2 με τον Χάμες. Υπάρχει φάουλ πάνω στον Κολομβιανό. Στημένη φάση που θα φέρει τώρα κόσμο στην περιοχή του Κοτάρς. Ήρθε το γκολ και να δούμε τώρα από τον Ολυμπιακό. Ο Χάμες εκτέλεσε Δευτέρα. Άλλες 3 φορές έχουν αγωνιστεί Δευτέρα Ολυμπιακός και ΠΑΟΚ. Το 1970 βρουσάει, για να δούμε, ο Χάμες κλείστηκε και γυρίζει την μπάλα. Πήρε ομάδες Δευτέρα όταν ο Ολυμπιακός κέρδισε με 2-4 στην Θεσσαλονίκη. Χάμες Ροντρίγκες εκτελεί κεφαλιά έξω από τον Παπάλα. Σέντραρε για τον Χάμες. Ο Λίρατζης είναι εκεί, τρέχει ο Κολομβιανός, προσπαθεί να ξανακερδίσει και θα τα καταφέρει. Εμβιλμπού, ο Κοτάσκι εκτός εστίας για να απομακρύνει. Σηκώθηκε και η σημεούλα. Η offside της βάρος του Μπακαμπού. Και ο Χάμες αρκετά πίσω να πάρει μπάλα, δεν φάνηκε ιδιαίτερα ο Χάμες. Θα ψάξει να βρει Βρουσάη, θα προλάβει ο Βρουσάη. Ο Χάμες στην εκτέλεση του κόρνερ βγαίνει και απομακρύνει. Χάμες και 1-1 κόντρα στο Λιβαδιακό, στο παιχνίδι που έγινε Λιβαδιά. Ένα μήνα μετά θέλει να κερδίσει και πάλι ο ΠΑΟΚ. Στέντρα του Χάμες δεν είναι άσχημη, ξεφεύγει η μπάλα αλλά υπάρχει Ροντρίγκες, Χάμες. Χάθηκε το πιο στοιχείο ευνηδιασμού υπήρχε για τον Ολυμπιακό και πλέον πάει σε οργανωμένη επίθεση. Κινείται και ο Ακιμπού Καμαρά, ωραία Πτσουκ κάνει σέντρα, δεν είναι άσχημη και φαγιά και γκολ για τον Ολυμπιακό στο 37ο λεπτό με δράστη τον Χάμες Ροντρίγκες. Πάνω που λέγαμε ότι δεν φάνηκε ιδιαίτερα ο Κολομβιανός Σούπερσταρ, δίνει τη λύση και πανηγυρίζει μπροστά από την θύρα 7. 1-1 Ολυμπιακός. Έξαλα πανηγύρια στο Γιώργος Καραϊσκάκης. Με την θύρα 7 να παίρνει φωτιά. Χάμες Ροντρίγκες ότι δεν έκανε κόντρα στον Όφη. Το κάνει απόψε με ωραία κεφαγιά. Αυτό το γκολ είναι το πρώτο του σε τρίτη αναμέτρηση. Στο πρώτο ημίχρονο. Και αρνητικό αυτό για τον ΠΑΟΚ που δεν κράτησε το υπέρ του προβάδισμα. Εκτός έδρας και ο Χουάνκ. Με τον τρόπο που αμήνεται ο ΠΑΟΚ δεν μπορεί να περάσει εύκολα η μπάλα μπροστά. Χάμες, μακρινό σουτ. Απομακρύνει την μπάλα ο Κοτάρσκι, επαναφορά. Μπακαμπού, ευκαιρία out. Από πολύ καλή θέση. Διπλή χαμένη ευκαιρία στο 41ο λεπτό για τον Ολυμπιακό. Πρώτα με το σουτ του Χάμες και την απομάκρυνση. Προσπάθησαν για το 1-2 οι φιλοξενούμενοι. Φάουλε πάνω στον Χάμες. Ο ΠΑΟΚ. Το τελευταίο δίλεπτο καρκετούς. Ο Παναθηναϊκός αρχίζει και ξεφεύγει. Ο Χουάνκ είναι εκεί για να δώσει την λύση. Μια πολύ καλή συνεργασία από τους παίκτες του ΠΑΟΚ. Και πάλι ο Χουάνκ γυρίζει πίσω να μαρκάρει ο Νέλσον Ολιβέιρα. Και ο Χάμες θα κάνει λάθος πάσα. Στην προσπάθεια του και το Άρης Ιωνικός στο 2 να έρθει με ανατροπή. ΑΕΚ Ατρόμητος 1-0. Το παιχνίδι χωρίς τέρματα στην 8η αγωνιστική. 0-0. Λάθος εδώ θα κλέψει ο Χουάνκ. Ο Χάμες πάει για το γύρισμα. Ο Μπακαμπού. 200 ΑΕΚ και Όφη Λαμία ολοκληρώνουν το πρόγραμμα της 9ης αγωνιστικής. Χάμες.
Πώς θα τους χρησιμοποιήσει και τους δύο. Δεν θα με εξέπληξε εμένα, για να είμαι ειλικρινής. Παλιά του Χάμες, μπακαμπούπα για το... Χάμες θα χάσει εύκολα από τον Τάς την πρώτη του τελική. Χάμες Ροντρίγκες. Βρουσάει. Βρουσάει το γύρισμα. Απομακρύνεται η μπάλα. Ο Χουάνκ στην επαναφορά. Εμβιλά. Χάμες με τα κουνάκια στο αυτογκόλ του Σοκράτη. Και την κεφαλιά του Χάμες. Δύο παίκτες του Ολυμπιακού. Πήγε στην Αλ Ραϊάν, ομάδα του Κατάρ. Να δούμε εδώ τον Νέρι, το σουτ που κάνει και γκολ για τον ΠΑΟΚ. Στο 56ο λεπτό, πάνω που λέγαμε για Χάμες Ροντρίγκες. Ο δικέφαλος του Βορρά σκοράρει. Λεπτό του πρώτου ημιχρόνου ο ΠΑΟΚ άνοιξε το σκορ. Στο 11ο του δεύτερου ημιχρόνου και 58ο του αγώνα. Βρει δράση Ακιμπού. Χάμες, τρίπλα, πάσα. Ο Γκάρι Ροντρίγκες. Ευκαιρία έξω. Στο 58ο λεπτό, 1,5 λεπτό μετά τον γκολ του Νέρι, ο Ολυμπιακός αγγίζει εκ νέου την ισοφάριση με Γκάρι Ροντρίγκες. Εδώ ξανά, από την μεταβίβαση του Χάμες, ο ένας Ροντρίγκες τον άλλον. Για να δούμε με την αλλαγή Μασούρα τι μπορεί να πάρει τώρα ο Ολυμπιακός, που είναι στην επίδεση. Προσπάθησε ο Νέρι από αριστερά, χάσε μπάλα και 11 φορές ιτήθηκε. Χάμες στην εκτέλεση του φάουλ. Ο Μπάπα για την κεφαλιά, απομάκρυνση. Δεν μπορεί ο Βαλμπουενά. Οι δύο παίκτες που κάναμε λόγο. Φεύγει και ο Χάμες για να μπει ο Βαλμπουενά. Ο Χάμες αποθεώνεται και μπαίνει στο μάτς. Ένας από τους καλύτερους.